Πασχάλια Τσαμπίλκου, η οποία άρχισε να δουλεύει το 1957, 14 χρονών στο Τσίβρε. Είχε τη μαμά της όμως. Για πες μας. Ναι, η μαμά μου δούλευε από μικρή στο εργοστάσιο. Εμείς στο σπίτι την περιμέναμε, πότε να ζυμώσουμε να το βρει έτοιμο όταν ήμουν λίγο μεγαλούτσικη, πότε κανένα πιάτο να πλύνω να τα βρει έτοιμα. Μετά όταν έβγαλα το σχολείο, θα ήθελα να πάω στο γυμνάσιο βέβαια, αλλά ο μπαμπάς μου λέει όχι, λέει θα πας με Τσίβρε το γυμνάσιο. Γιατί θέλουμε λεφτά, έχουμε ανάγκη. Σπίτι δεν είχαμε να καθίσουμε. Έπρεπε να αγοράσουμε κάπου, ούτε να διαβάσω είχα μέρο, ούτε να αγοράσω βιβλία μπορούσα. Και έτσι γράφτηκα στον κύριο Ευαγγέλη Σακύρη τότε και όταν χρειάστηκαν εργάτες, μόλις συμπλήρωσαν τα 14 μου, με ειδοποίησαν και πήγα. Εκεί τότε πρώτη δουλειά ήταν που το πατόζι που λέγαμε, να ετοιμάσουμε τα κουκούλια, να τα βάλουμε στη μηχανή που όταν πήγα ήταν πιο καλές οι συνθήκες. Ήταν μηχανές. Τη σκούπα, όχι ναι, το σκουπάκι δεν το πρόλαβα. Είχαμε 2 μηχανές που ψέναμε σε 2 μαστόρισες να δώσουμε μέσα τα κουκούλια έτοιμα, να τα υπεργαστούν για να γίνει το μετάξιο. Όταν είχαμε όρεξη και προσπαθούσαμε να γίνει πάντα πιο καλή ψησιά, να βγάλει το μετάξι εκείνο που έπρεπε. Γιατί άμα τα αφήναμε λίγο παραπάνω, έμεινε στο φρεζόνιο. Και το μετάξι ήταν λιγοστό. Θα έβγαζε η μαστόρισα λιψό. Γι' αυτό τα μάτια μας ήταν πάντα να το βγάλουμε όπως έπρεπε, κανονικά, ψημένα. Τα δίναμε στη μαστόρισα. Και άμα τύχαινε καμιά μαστόρισα και στραβιά, οχ τότε. Δεν με έψησες καλά, να την έψησες πιο καλά. Εγώ δεν μπορώ να προλάβω τα μάτια. Τέλος πάντων, αυτά ήταν της δουλειάς τα δύσκολα. Αφού συμπλήρωσα τα 18 μετά, εμείς είχαμε τον κύριο Διαμαντή Ζικίδη, επιστάτη, δεν πρόλαβα τον πάρβα εγώ, όπως λένε οι κυρίες, και περάσαμε καλύτερες συνθήκες. Ήταν πάρα πολύ καλός, ήταν επιστάτης, φυσικά το πιο πολύ η περαστικά είναι αυτή που περνούσε, έβλεπε αν δουλεύουμε, πως ναι, αν ήταν κανονικά, αλλά το σαράκι πάντα υπήρχε. Άραγε θα προλάβω να τηλεώσω αυτά τα κουκούλια που πρέπει, άραγε θα βγάλω καλή δουλειά, θα βγουν σωστά τα δράμια που πρέπει. Πάντα με αγωνία, πάντα με σφιγμένη. Η μαμά σου δούλευε από πότε εκεί? Η μαμά μου δούλευε από μικρή στα άλλα εργοστάσια. Όχι στο Τσίβρε. Στο Τσίβρε, δούλεψε και στο Τσίβρε, δουλεύουμε μαζί. Δουλεύετε μαζί. Δουλεύουμε μαζί. Την πρόλαβα τη μαμά μου εκεί, ναι. Και μετά, αφού έγινα τα 8, μπήκα και εγώ μέσα ως βοηθό δεύτερα, δεν το προσθέσει, γιατί το μετάξι κοβόταν. Έπρεπε να υπάρχει και εκεί, ήταν 10-15 άτομα σε μαστόρισες που η μία κοπέλα περνούσε πέρα δόθη και έδινε τις κλωστές που κοβόταν, αν η κλωστή δεν πήγαινε σωστά, την έκοβες. Ναι, αυτά. Μάλιστα. Περνούσε μετά το Σάββατο, κάθε Σάββατο μας έδωναν έναντι. Όταν ήμασταν κι εγώ και η μάνα μου, έτυχε ένα Σάββατο που ο πατέρας μου ο καημένος περίμενε έξω. Γιατί, για πες μας. Γιατί είχαμε δώσει που είχαμε αγοράσει ένα σπίτι τέλος πάντων και έπρεπε να δώσουμε και λίγο το χάναμε. Και περίμενε έξω. Μόλις μας έδωσαν τα λεφτά, βγήκαμε έξω, του δώσαμε τα λεφτά και έτσι κλειτώσαμε το σπίτι και οι συνθήκες μετά καλυτέρευσαν. Που δουλεύουμε γιατί όμως ήταν μια ανθυγιεινή δουλειά, έτσι, από τα ανθυγιεινή. Πάρα πολύ ανθυγιεινή δουλειά, ναι. Τα χέρια μας πάντα κομμένα. Σε ευχαριστώ πολύ, να μην σε κουράσω άλλο, θα τα ξαναπούμε μετά όλες μαζί. Και να περάσουμε στην